Καλησπέρα. Καλησπέρα. Γεια σας. Τασάρου. Γεια σου φίλε. Αγέντο. Τι κάνετε, πως είστε? Hello, hello, hello. Είδατε πως το άλλαξα ο Ζάμε. Χωρίς κλάτσο ξαμπήρα, γιατί πλέον κάποια φορά. Εγώ φορώ όμως σήμερα μαύρες ριγέ. Ριγέ. Ριγά. Το φλιτζάνι του παππού. Τσεκάρω το mic, αν είναι καλό. Αλλό. Πού είσαι ρε Κυριακό παιχταρά? Φίλε, να μπείτε, πώς πάει το exam period? Πώς πάει το examination? Τι κάνεις, πώς είσαι? Να έρθουν όλοι ξυπόλυτοι ρε. Αντροπή. Αντροπή. Σήμερα βάλα εγώ όμως. Είναι όλα balance. Δεν grind is real. Άντε μήνες σου αύριο. Αύριο διάτσε κομπλέ. Finito. Finito te la apilito. Το θέλει έτσι λίγο. Έτσι λίγο. Πλάνα με θεωρείς τη φατσούλα μου έτσι. Όχι. Εδώ. Εδώ. Αύριο είναι η πρώτη εξέταση. Αύριο ξεκινάς. Πάμε. Και πότε τελειώνεις? Τελευταία πότε είναι? Πάμε. Έλα. Το έχεις ρε μαλάκα. Αχ. Το ρολόι μου ρε. Un momento, por favor.
περίμενε εκεί πέρα. Καταστροφή. 8 συνολικά, 3 του Ιούλη τελειώνω. Εντάξει, περίμενε. Μόνο για σένα τώρα. Τούτο. Μόνο για σένα. Νιώσ' το, τα take it in. Είμαστε μαζί σου, όπως λέει ο Τάσος, μια. Αλλά ξέρεις, νιώσ' το. Το έχεις. Τούτον απλά έπρεπε να παιχτεί. Άμα είμαστε. Έλα ρε μαλακά, έχεις το, είσαι παίχτης. Είδα ως τα μάτια σου ότι είσαι παίχτης. Όχι ρε πήρα, να κλαίεις. Φίλε, θέλει... Θα σου εξηγήσω. Θέλει perspective του τα πράγματα. Το theme του Claire Obscure. Σου το... Φίλε, ό,τι θέλεις για σένα σήμερα. Φαντάζομαι μιλάς για το Lumière. Μαθάζω τα official τώρα. Actually, ξέρετε να κάνουμε. Έτσι να κάνουμε τώρα. Πάμε λίγο. Έλα. Τα ριρα. Παλαγιά με την μπορώ. Αγαπώ το παιχνίδι, αγαπώ το. Έχει ένα βίντεο που παίζουν καμπόσα τραγούδια. Πλανώ θα φύγω απ' έξι. Πάει. Θα μπω και είδεν κάτι, ξέρω. Να σπάσει. Να σπάσει αν τον τζούσεις. Να ξέρετε ότι το ότι με τόσα λίγα όργανα κάνει τόσο καλό, φαίνεται τόσο εμπλουτισμένο, τσίνον είναι η μαγεία. Τσαμένη μαγεία! Ένα stream που να όλες μόνο μουσικές, μπορούμε να κάνουμε. Να το μάθουμε στην κιθάρα τώρα. Τώρα! Μαλακαόν. Ας πω ποιο άλλο μ' αρέσει πολλά. Τούτο. Ακούστε τα μεν τζαζίλες.
Ρε, το εύρος μουσικής που έχει τούτο το παιχνίδι είναι unmatched. Εντάξει, unmatched. Έχει, πέρα σου πω, νομίζω είναι 150 τραγούδια. Ρε, τι 150 τραγούδια. Μπρο, δεν καταλάβετε πόσο μεγάλο είναι. Για soundtrack ταινίας ή παιχνιδιού. 154 τραγούδια, 7 ώρες soundtrack, μαλάκα. Ο κάθε... Δεν μπορώ. Ένα λεπτό, ναι, πια λίγο. Εντάξει, φίλοι. Λοιπόν, πείτε μου τι κάνετε, πώς είστε. Δώστε μου αγάπη. Σήμερα εγώ είμαι κάτω. Φέρουμε πάνω τώρα, αλλά είμαι λίγο κάτω. Γίνει μέρα. Για κάποιο λόγο. Δεν ξέρω γιατί. Being totally honest. Αλλά εντάξει. Τι έκανουμε. Τι έκανουμε. Φίλε, όμως σοβαρά τώρα, Κυριακό, σε εσένα μιλώ. Φίλε, κάμνε σταδιακή. Θα σου εξηγήσω. Bit by bit, τη δουλειά που πρέπει, το θκευάσμα που πρέπει. Και που είχαμε και εκεί, απλά show up, perform, και άστο να πάει. Και ό,τι γίνει. Το έχεις ρε μαλάκα, είμαστε όλοι δαμέ μαζί σου τον γκάγκ. Όλοι. Ζήτω και Ανίτα κάθε φορά. Εντάξει. Κάπως έτσι πάει το πράγμα. Κάπως έτσι είναι η φάση του game. Claire obscure, les pelotades et les poils de... Αγιώσω τις κλινικές θέλω και το θκευάσμα είναι τίποτε. Οκ. Για να καταλάβω, sorry αν ρωτώ, απλά δεν ξέρω. Μέσα Ιούνι. Άρα κάποιες εξάσεις είναι κλινικές και κάποιες εξάσεις είναι γραπτές. Που οι κλινικές να φανταστούν κάτι σαν πρακτική. Τύπου πράγμα. Σωστά το καταλάβω ρε μπρο. Επίσης σήμερα είδα ότι η Naughty Dog δουλεύει σε καινούργιο παιχνίδι. Εκτός του Intergalactic. Είναι το Last of Us 3. Ή είναι κάτι καινούριο. Πολλά σας. Σε άλλο project. Όταν λέω κλινικές εννοώ πρακτική. Έχουμε ασθενείς δικούς μας και κάνουμε πράγματα. Ναι, πρακτική. Απλά διευκρινίσα και έπιασε περίπου τα μπονός. Φίλε, άτε. Μέσα του Ιούνι. Okay. Soon. Very soon. Σαμπάλι. Απλά έχω 3 γραπτές εξάσεις πριν να δικαιώσουν τούτες. Οκ. Και νουλα κούλο μακάζαμε. Φίλε, όμως μετά έρχεται καλοκαίρι. Αγνών και ωραία. Έχεις τώρα μάλακα. Ναι, ο Λιέλ Τράκμαν είπε έχει ακόμα ένα παιχνίδι το οποίο δουλεύεται αυτή τη στιγμή όπου έχω ένα ρόλο που μοιάζει περισσότερο με παραγωγού και έχω την ευκαιρία να συμβουλεύσω να δω αυτή την άλλη ομάδα και να δώσω feedback στο δωμάτιο. Άρα δεν πιστεύω να αλλάσω το Αστρία. Γιατί εκτός αν τούτα όλα smoke bombs και απλά έτσι. Last of Us 3 δεν θα ήταν για να συμβουλεύσει και να... Ήταν να τζαμί να το κάνει. Οκ. Έμειναν και 2 επεισόδια νομίζω για να τελειώσει το season 2 η σειρά. Και μετά ένα εισδόκο πόνο γίνεις, έτσι μονοφατσάς. Όπως είναι τζαμί, μπάμπα στη κελέ. Μπάμπα στη κελέ. Το λοιπόν θα μπω στο game.
Για να πάμε σιγά σιγά στις παραδόσεις. Επίσης, όχι ρε, τι κάνω μαλάκα. Επίσης, είπα το και στο προηγούμενο live, αλλά κοντεύκουμε να. Για κάποιον λόγο, πιο μακριά παρακοντά. Νιώσε κοντά, φτάσε μακριά. Κλέρα. Επίσης το stream σήμερα θα είναι λίγο short, έτσι ώστε και ώρες. Ένα mini recap που το χτεσινό. Τώρα είμαστε καθοδόν για το lab του Heartman. Ο Heartman είναι ένας τύπος που τον είδαμε αρκετές φορές, αλλά τώρα να μάθουμε ένα αρκετό backstory, τι γίνεται μαζί του, ποια η φάση του. Ζακ, Αλάνη παιχτούρα, φίλε καλέ, γεια σου. Τι κάνεις, φίλε? Έγιναν κάποια events, μεταφερθήκαμε στο parallel παυτό με τον Cliff, που είναι ο παπάς του BB. Αυτά προς το παρόν. Να δυσκολευτούμε πολλά. Κουβαλούμε πτώμα τώρα, το πτώμα της μάμα. Θυμάστε η μάμα είναι η κοπέλα που πέθανε πριν και έχει τη δίδυμη αδερφή. Για να το εξετάσει ο Heartman, ο οποίος είναι, αν κάποιος ξέρει τι γεννήσκεται, εντζίνος. Είμαι καλά αδερφέ μου. Δάμε στα deliveries, στα κλασικά, τα καθημερινά. Μαμά με criminal. Μαλάκα, θυμηθώ. Κυράκο, μακάρι να ήξερες, δεν μπορώ να σου πω, γιατί classified info. Είναι το πράγμα που είπες τώρα, έκαμε ένα lock, κάτι αναμνήσεις. Άσε μαλάκα. Ζακ, είδα το βίντεο σου με το Chain Together. Μπρο, κλαίω. Όχι, δεν είμαι... Δεν είμαι criminal, δε. Αλλά και να είμαι δεν θα το λέω. Απλά κάποια πράγματα, ναι. Τώρα πέ μου, καλά, δεν μπορείς να μας πεις, ήταν που τώρα λες. Άτε. Πέλε πρέπει να το παίξουμε μαζί. Να γελάσουμε πολλά. Άρα είμαι criminal. I guess we'll never know. Τι πάει να πει criminal όμως? Τι πάει να πει criminal? Criminal είσαι άμα σε πιάσει. Γιατί έχει ανθρώπους που υποτίθεται είναι criminals αλλά και πιάνουν τους, αλλά criminals. Τα μπάσταρ. Όχι ρε. Όχι ρε χαζέ. Εγώ τώρα που πάω ρε μαλάκα? Που πάω? Ποια είναι η τακτική που πρέπει να ακολουθήσω για να βγω το βουνό? Αγγές που ποδά. Είμαι. Δεν είπα τίποτα, δεν ξέρω τι λες. Που ξέρω. Το σίγουρο είναι στο Reddit της. Με τόσες φαγές που κάνεις, σίγουρα. Έλα ρε Σαμ, έλα ρε Σαμ. Κάθε σφαγή που κάνω την αφιερώνω σε viewer. Άντε ρε σοβαρά. Καλό actually.
Έλα Νίκο, αυτό είναι για σένα, μπαμ. Μαλάκα. Κανονικό καλτ. Βλέπω. Ζάκ μου, πώς ήταν η ημέρα σου σήμερα, φίλε? Κανέναν πλάνο σε καμιά μάπα απογευματινή? Κλαίωψιο. Γεια σας όσοι μπαίνουν τώρα. Καλώς ήρθατε. Κοπιάστε. Ξεκίνησα αμέσως εγώ delivery. Είδατε, γιατί να μπει σκέτε. Μα χάσετε συγκέντρωση σου για δευτερόλεπτο. Πέφτες χαμέ ρε μαλάκα. Καλά πρωτογιά, ήμουν gym και στα σπίτι τώρα και μπορείς λίγο να ανοίξω live. Ωραίος ο μπρο. Εγώ καλά. Σήμερα είναι τσίνες ημέρες. Λίγο έτσι. Αλλά τώρα που άνοιξα live, feeling better. Πάντα βοηθά. Είναι ώρα χαλάρωσης τώρα. Και vibe. Εντάξει, συνειδητοποιάται η κουβαλοπτώμα, ναι. Μες στα βουνά και στα λαγκάδια. Θα έρθει κάτι να κάνει φίλ για σένα, ρε Σαμ. Είμαστε ένας και μοναδικός. Ωραία χαλάρωσης και κρίμινε. What the fuck, γιατί? Τι γιατί? Γιατί κουβαλοπτώμα. Τώρα πήγαινε να μπει ο τραγούδι που έφτασα. Αλλά κατούν το λάπ, πόσες αναμνήσεις. Να κάτσω λέω δάμε να ακούσουμε το song. Έσβησεν! Άντε ρε κότσιμα μου, όχι αμάν κάθομαι. Total rest, ένα second. Πες μου ότι συνεχίζει έτσι smoothly. Μαλάκα συνεχίζει. Wow. Όχι. Ομόρφο. Εντάξει, επειδή με τα μένει να πάω δυστυχώς, άρα... Κυράκο, το γιατί που ρωτήσες για το πτώμα. Είναι η μάμα τούτη, που είναι μια τύπισσα που επέθανε πριν. Και επειδή είχε ένα σημαντικό connection με το... με μπιτής και πράγματα έτσι. Ο Heartman θέλει να την εξετάσει και να... για information, επειδή είναι επιστήμονας. Στο φέρνω τούτη. Πολλά ενδιαφέρον η ιστορία του, εμένα αρέσκει μου πολλά τούτη η φάση στο παιχνίδι. Make delivery. Έλα.
performance evaluation. Είμαστε παίχτες ρε φίλε, ήρθαμε πολλά καλά. Request to join UCA. Registered. Awaiting Cupid connection. Ένας με και εμένα πάνω. Τώρα επειδή ξαναθυμίζω ότι τα Cupids που συνδέουμε, βάλει τους ούλους μέσα στο Chiral Network, έτσι ώστε να μπορούν να κάνουν share πληροφορίες, ανακαλύψεις. Και επειδή τόσο καιρό ήταν κομμένοι από τίποτα ο κόσμος, δηλαδή αν ανακαλύψει κάποιος επιστήμονας κάτι που μπορεί να βοηθήσει έναν άλλο επιστήμονα, δεν υπήρχε τρόπος να συνδεθούν. Σαν πως είχε ίντερνετ, ας πούμε. Ούτε κάποιον να μεταφέρει πληροφορία. Έτσι τώρα με τούτον να πιάει και πολύ information τούτος ο Heartman, που είναι πολύ δυνατός, και να ενωθεί και να μπορεί να μεταδώσει τις γνώσεις του. Γιοπ. Και αυτό είναι καρδία. Θα βγω τώρα να κάνω μπάνιο και θα ετοιμαστώ για live, θα τα πούμε. Έγινε Ζακ μου. Φιλιά, καλό live. Have a great day. Α, κάτι κάνει το thermal. Πάτα, αλλά θυμούμε τι. Please proceed into the facility with a cadaver. Good work. Heartman, έλα ρε μπρο, έφερα σου κοτσιά μου πτώμα ρε μαλάκα. Τώρα δηλαδή λέμε until resurrection. Όχι, resuscitation. Αλλά εντάξει. Και resurrection να γράφεται θα ήταν λάθος. Να καταλαβαίνετε γιατί. Νεκρανάσταση. Έτσι σημαίνει η λέξη. Όντως. Wow. Resuscitation. Οπα. Heartman. Administering shock. Stand clear. Espera. Welcome back, bro. Episode 8. Heartman. Γεια σου, Πέτρια μου. Cheers. Οπ. Well, you certainly caught me with my pants down. 21 λεπτά until death. Πετριούλα, τι κάνεις? I'm sorry. I didn't mean to alarm you, but I am what I am. Ah, please, lay her down there. Τι είναι ρε Πετριούδιν? Πώς ήταν εκτρομούλα μας? Still no sign of them. Τι κάνει ρε? You know your heart stops beating. It stops every 21 minutes. I spend 3 minutes on the beach, and then return. 60 deaths and 60 resurrections per day. Σκέφτομαι μάλλον. 60 opportunities to search the beach for my departed family. This is how I live. This is my life. So, while you've traveled to and from the sea an impressive number of Ψάμε times, σουβλάκια. Nice. my beach count is a little higher. Διαβάζει βιολογία. 218,549. Καλό. Καλό διάβασμα, bro. I see myself in that crater,
my wife and my child. It's like looking at the shape of my Μάπες. heart. The doctors called it myocardial Μάπες. cordiform. Λες. Mine is an especially unusual case. I have pictures. Care to see Heartman's heart-shaped heart? Γεια! No, you really should. Γεια σου, Άννα. Γεια σου, It Αννουλήρη. doesn't run in the family. You know, I never came to terms with their loss. In the days that followed, I became obsessed with an idea that the beach is real and they are on it. I would induce cardiac arrest, 3 minutes at a time, and search for them, day after day after day. Oh, so you could say goodbye? Quite the opposite. It is said that everyone's beach is different. So what if everyone's afterlife is different too? I find the thought terrifying, spending eternity alone, which is why I decided to find my family and make sure to move on with them. You mean die with them? If death would see us reunited, then yes. But the repeated cardiac arrests took their toll on my heart. The muscle gradually deformed. And after a while, they started calling me the beach scientist. Heartman. I'm glad we could have this conversation. Oh. A body that Διαβάζεις doesn't φυσική. necrotize. No sign of decomposition. Πολύ επιστήμη σήμερα. It's as if she were still alive. Σ' αρέσκει η Perfect φυσική. mummy. An Αννούλης. impeccable corpse. What's wrong? Where's the other thing you were supposed to bring? Ah, found it. Behold. Wait, dead man? It appears to be an umbilical cord. Human by the looks of it, I think. But this was no ordinary conduit between fetus and placenta. It looks more like a BT's tether. And this was Mama's? Yes. Όχι, είναι τυφλός. A body that doesn't necrotize and an umbilical cord connected to the beach. Θεωρείται γι' αυτό θέλει τη μάμα να These την are ελέξει. remarkable discoveries, Sam. Enough to set my sore heart racing. 5 λεπτά until death. I apologize if our conversation gets cut short. Τούν το umbilical cord έχει κάποια BT's properties. I must go back to the beach and look for my wife and child. One person, one beach. That's the rule. But I'm the exception. My beach is connected to others, as if it were the beneficiary of a coronary bypass. Maybe this twisted heart of mine made it possible. All I know is that I will find them. Even if my every visit raises new questions. Στο τέλος πεθανείς και κάθε 21 λεπτά κάνει visit έναν beach. One day. Γυρεύκοντας στην οικογένεια του. The Είναι το καλύτερο μάθημα, αλλά όχι το χειρότερο. The endless wars you found yourself trapped in. Εμένα μου αρέσει και μου πολλά η φυσική. Αλλά μια φάση μετά είναι πολλά μαθηματικά και ειδικά στο A-level που έκανα ήταν του μαθηματικά. Αλλά στη θεωρία ήμουν καλός. But if regret, resentment, a fervent desire to remain, if these feelings are powerful enough, they may give rise to an altogether different beach, a collective purgatory for an army of the damned. Clifford Unger. Clifford Unger. His misery and hatred, combined with your BB acting as some sort of catalyst, have brought these battlefields to our world.
minutes to cardiac arrest. Please proceed to a safe location. It's just a theory. You think Higgs is pulling the strings? Pulling all their strings? Ensure you are in a stable position. I don't know. But evidence does suggest that Higgs brought them here. Χαλαρά τους πέφτει. Αλλά πούμε ρε μπρο, άντε Please καλύτερα. hold on to something secure. Oh, before I forget, I have a favor to ask. Activating lab security measures. Could you just relax until I come back? Time stops on the beach, but not in the scene. Rest assured, it'll only feel like 3 minutes to you. We'll continue this shortly. 5, Είναι όπως το Sam με το connection του με το beach. Όχι όπως το Sam, αλλά όλοι οι άνθρωποι έχουν beach. Όταν πεθάνεις, το beach είναι η σύνδεση μεταξύ θάνατου και ζωής. Όλοι έχουν έναν beach που πάσουν και είναι πάντα beach, actual beach. Μπορεί να είναι κάτι άλλο. Ας πούμε για παράδειγμα του Clifford, το beach του είναι battlefields και ο λόγος που μπορούσαμε να δούμε τόσα πολλά άτομα μέσα στον battlefield είναι επειδή όλοι πέρασαν τον πόλεμο και έγινε manifested έτσι. Τουλάχιστον τον καταλάβω εγώ. Εγώ ακριβώς το αντίθετο με μπορώ τη θεωρία. Άτε ρε. Εγώ νομίζω φταίει και το πώς την διδάσκουν. Ακούω τον που λες. Θεωρώ ότι για πολλά μαθήματα ισχύει το πράγμα. Πιστεύω ότι όλα τα μαθήματα ενδιαφέρον πραγματικά. Αλλά είναι πάντα πρόβλημα το πώς το διδάσκουν. Κάποιες φορές είναι και θέμα το πώς θα έχεις πας και λες σου. Να σου κάνεις 18 μαθήματα, σίγουρα έναν θα σε... Τώρα εγώ κάπως κάνω explore, περιμένω το resurrection του. Έχει κάτι άλλο να κάνω. Family portrait. BT model. Opa. Period or recover from tarbell. Heartman, ξύπνα ρε. Τα παράξενη κλεψίδρα. Διά Silent Hill vibes του το... Λίγο πιο dark, αλλά κάπως. Δεν ξέρω γιατί μου φακάζουν τα vibes. Πελός μου αμέσως όλες τις ταινίες του κόσμου ρε μαλάκα. Σίγουρα έχει κάποια easter eggs τα μένα, ξέρετε, 100%. Σίγουρα κάποιος σε zoomaren και είδε τα πάντα που γράφει ζώμη. Heartman, ξύπνα ρε. Ρε παρέα. Administering shock. Stand clear. Καλησπέρα. No luck. Visit 218,550. Σκέφτω ρε μάλακα πόσο επιμονή και Oh, sorry. αρρώσκια. Where were we? Κάμπεις το πράγμα I όλη την ώρα am used απλά. to the 21-minute cycle, but for a first-time face-to-face meeting, there's just too much to cover in one go-around. Φανγαρία ραψόδι νούμερο 2. Yes. Wow. And Interesting now, fact. now that I'm acclimated to it, it isn't especially onerous. Defecation, pollution, nutrition. Most of life's basic functions fit rather easily into a 21-minute time slot. Sleep is the tricky one, and intercourse, I suppose.
verbal or physical. Not that someone in my position has to worry much about either. Do you read, Sam? Listen to music. Watch films? Τα πάντα, όλα εδώ. I keep busy. I have a collection of music, television shows, some very interesting short films, and stories. Everything consumable within a 21-minute window. All from before the Death Stranding, of course. But honestly, the 21 minutes I spend here, all downtime, nothing more. Time spent waiting to go back to the search. My body may be present, but my soul is on the beach. I'm already dead. I know that feeling. Lost my family in an accident. Well, I never expected you to open up to me. As it happens, I've read about your circumstances. I lost my family in an accident too. Είναι πολλά φοβερός, με άρεσε και πολλά τόσο χαρακτήρας. I was in the ICU having Μυστικό heart πάθο. surgery, out of town. Έχει λίγα μυστικά, αλλά έχει βάση. Ναι. When it was clear that I was going to pull through, my wife took my daughter back to the house to collect some things for me. And then they were caught in the void outs. The city and the hospital were spared the worst, but the shockwave knocked out the power and my life support. I woke up on the beach. Αρέσκουμε πολλά το πράγμα που κάνει ο Kojima που σαν μιλούν τα δείχνει, ας πούμε, αλλάσει σκηνή γυρών που κάπως δείχνει κοινό που περιγράφει, αλλά δεν γίνεις και την ώρα. Κατάλαβες, πιάνει moments, ας πούμε, explosion και μαύρα φώτα και... Τα προσθέτει στο αίσθημα που θέλει να πει. Ναι, ακριβώς, ρε πέλ, τσιν το πράγμα. Αρέσκει ο πάρα πολύ. The people who died in the two void outs were there. Contact. What happened? What's going on? I saw my wife and my daughter in the procession. Hey! It's me! Για να καταλάβετε τι είναι η σκηνή που σας είπα, όταν πεθανίσκουν οι άνθρωποι, κάνουν cross τον beach. Για να περάσουν τέλος πάντων στο afterlife και να προχωρήσουν οι ψυχές τους τέλος πάντων. Τούτος έγινε stuck κάπου σε έναν παράξενο situation που πέθανε αλλά ζωντάνεψε και μπορεί να πάει και να έρθει. Και πιάνουν τα κάρτια καρές, άρα πεθανείς και θα έρθει. Wait! Don't leave without me! No! Don't go! Please, don't go! The ICU's backup generator kicked in, and I was brought back to life by the defibrillator. Exactly 21 minutes after my heart had stopped. And that was the last time I saw my family. It's my damned heart's fault that we were torn apart. But it's also the reason I'll see them again someday. It defines me. I am Heartman. Ever since, I've walked the beaches of others. I follow my family's footsteps for a while, and when I get tired, I return here to
continue my research. It's funny though. Even when my heart stops, the pain lingers. You have any family photographs, Sam? Pity. 5 minutes to cardiac arrest. You mind telling me what I'm doing here before you go back to the beach? Προσέξατε το ότι σπάζει λίγο τον τέταρτον τοίχο τον πίν. Έκανε μας like πριν, τώρα έφυγε το timer που είχαμε κάπως. Άτε κάνει. Σιωπ. Oh, of course. There's a prepper-owned station Ναι, in ακριβώς. this area. Τούτον που είπε ο Τάσος εμένα. Our scientists stationed there are researching material from before the Death Stranding. What kind of material? The Earth has a long memory. It's trying to tell a story, one that goes back to the very beginning, one that not even the Death Stranding could erase. The scientists are all colleagues of mine from the earlier expedition. I'd like you to bring them onto the chiral network. Amelie proposed we establish our research posts along this belt. Despite a worldwide search, this is the only area known to contain fossils from the late Cretaceous period, when the dinosaurs died out. The assumption being that the last ones lived here and here alone. You see, hiding in the earth then are memories of a major mass extinction. Με λίγα λόγια λαλεί με το να κάνει στάτη τη γη, που εντάξει το πράγμα είναι γεωλογία, αν κατά είναι. Στάτη τη γη και τα στράτα και τα layers που έχει και τα fossils, ξέρω εγώ, θωρείς είναι τέλος καταστραφεί ο κόσμος και ξέρω εγώ, που συνεχίζει το point του. Clues that could tell us how to survive our predicament. Certainly, that was Amelie's hope as part of the advanced team when she assigned our backup team here. The past informs the present and aids us in building the future. Μπαμ, τούτο. She was careful to impress that upon us before she went west. 3 minutes to cardiac arrest. Shut up. I'm putting you on mute. Sometime later, we began to observe unusual activity in the tar belts outside Edgenot City. Vast quantities of tar began surfacing, spreading, consuming many of my colleagues, as well as a chiral way station. The whole incident defied explanation. You think Higgs is to blame? I don't know, but we needed that way station. It was essential to expanding the chiral network westward. That's why I'm asking you for your help in building a new one. It won't be much given the handful of equipment we've managed to scrape together. Nothing like the knot cities, that's for sure. Okay. But a knot is still a knot. Sam, I want you to use the Cupid to put the scientists on the network. Then go to Amelie. Yes, sir. Afterwards, we can get back to the important job of researching the deaths. Οπ. Ούλα μες στο πλάν. Εμπρό. Ξύπνα ρε. Don't worry about him, Sam. Οπα. The air mat floor absorbs the impact. Ακούει τούτος που παντού. I'll unlock the door for you. Άρε εσύ ρε. Τώρα. Τώρα ρε. Ναι. Το λοιπόν στόχος μας τώρα. Οπ. Αλέκ. Δεν να σπάσει με το κάνω. Τούτη είναι η καφρίλα του κοντίνου. Χωρίς λόγοντα. Το λοιπόν στόχος μας τώρα είναι να ενώσουμε και τους scientists οι οποίοι είναι σημαντικοί σε τούτο που σας είπα πριν να κάνουν στάτη το παρελθόν της γης έτσι ώστε να πιάμε απαντήσεις για το μέλλον και να πάμε στην Άμιλη. Sam, you heard him. You can grab the order at a delivery terminal. Yes, sir. Our ultimate objective in this region is to build a replacement for a way station that was lost to the tar. The first step is to put a shelter with our scientists Το on the τάρεντζιν το μαύρο, το η γλίτσα που σπέγκαλεί ο Higgs. about Amelie
custody status or what Higgs is up to. That's a concern for us as much as you. But we won't know more until we get to Edge Knot City. I'm misconnecting this region first. Μάλιστα. Θεωρείτε You should start with the geologist and the paleontologist. 53 The έμειναν. latter's holding something for the Evo biologist, so I recommend you save her for last. That way, you can finish a delivery and link up the final site in one go. Once all three are on the grid, come back here. Then we can get to work on the replacement for that lost way station. Ωραία. Νομίζω είναι το που να κάνουμε σήμερα. Τόσο αν είμαι παίχτης και πετάσουμε. Πάμε geologist, paleontologist και ύστερα να πάμε στους άλλους τους φίλους. You need to transport an antimatter bomb from Heartman's lab to the paleontologist. Καλό γιατί όχι. A geologist of ours has been studying fossils. Okay. He's been out there conducting excavations for a while now, and Okay. no doubt the result of excessive exposure. Until the site is properly decontaminated, nor will it. So we need you to bring him some chiralium scrubbing agents. Ναι. Εντάξει. Administering shock. Stand clear. Εξύπνησε το παιδί. Πού σε ρε. Stratum, the team was investigating, dates from the end of the Cretaceous period, the time of the infamous mass extinction, which brought the reign of the dinosaurs to a close, leaving small mammals to inherit the Earth. It's the most recent of the Big Five. Big Five and the mass extinctions που γίνονται μαζί με τον που τα έρχεται. Something truly remarkable. Can you guess what it was? A fossil beach. Οπ. If that is indeed what it is, then he has made a tremendous discovery. Με λίγα λόγια ότι και τα προηγούμενα extinctions ήταν παρόμοια με τον Death Stranding. One more thing, Sam. Έλα ρε. For this run, you'll be transporting an antimatter bomb. Πόμπες πάλι. The British paleontologist working on a dig says he needs it. Σίγουρα θέλει Apparently, the πόμπα. fossils he wants to study are buried deep beneath tar. And the only... Now, hopefully, I don't need to tell you to be extra. Make sure you keep that contained. Ναι, ναι, ναι. Τέλος πάντων θέλει πόμπες για να σκάψει ο παρέας. Τι βάζει αυτός το Ζόλτερ. Wearing thermal pads will reduce the degree to which snow consumes drain stamina, ρε. Άτε όλαν. Πες μου αλήθεια. Κλαίγω ψιούλα παρούτα του. Ροζ μπρίζες. Τα πει paleontologist. Καλό, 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 καλό. Διότι να θέλω... Είναι τώρα μάρα μου, θέλω ρε παρά μου. Βάλω και ένα όλο ρε παρά μου, να έχουμε ρε παρά μου. Sam, Παναγιά. I'm sure you haven't forgotten. But Ναι, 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 ναι. Μου το πες ήδη, bro. Πάνω μου το back. Και άλλα αντικείμενα αρτάμε. Κουβαλώ πολλά πράγματα. Order assigned. Είμαι καλός. Sam, Έλα. so Heartman told you all about the lake. Μάλιστα. How the attack that created it changed his life forever. Not only did he lose his family, he very nearly lost himself. For 21 minutes, he was in a state of cardiopulmonary arrest. Under normal circumstances, he would have died. Therapeutic hypothermia saved his life. But the 21 minutes he spent on the other side had a lasting effect on him. Perhaps due to the shock, his doom's abilities seem to have increased. And now he takes every opportunity to walk the beach in search of his family. Μάλιστα. Θες να πεις μπορώ να φύγω τα πάνω τα. Νιώθω ότι είναι ένα ψέμα το πράγμα. Και ότι θα γίνει τίποτε.
My apologies, Sam. You came all this way to visit me, yet I neglected to give you a proper farewell. Do be careful out there. As I mentioned before, this region is rich in memories of death, extinction. It should come. Περίμενε ρε παρέα μου, περίμενε. Σώπα και πτά. Άμα να μπορεί να κάνει με τα πράγματα, με. Πολύ το It's no αντικείμενο. surprise that BTs are cited here Εννιά more σου, frequently. πάμε. Perhaps you recall the models in my lab. Their designs were all based on eyewitness accounts. Though I suppose they must have struck you as strange, considering the many times you've come face to face with the real McCoy. Και πάμε. Κάτι θα πάω στον geologist πρώτα, αλλά νομίζω να πάω που δαμέ. Και ύστερα πάω που δαμέ. Γιατί θα ξεκινήσω αυκαινών το βουνόν ούλον. Θα είμαι ποτέ ρε παιδί. Έχω πάρα πολλά κάιρα κρυστάλς. Γιατί είμαστε δάμε να βάλω ένα PCC. Να φορτίσουμε ένα contain κάσταση. Perfecto. Sigamos. That's a big one. No, the past time. Perché vedo Timefall. Σκάτα είναι έφυγε το Timefall. Ήταν όλα ένα ψέμα ρε. Τώρα έχουμε τον BB, άρα ξέρουμε καλύτερα που βρίσκονται τα μπετούς. Ρε, τούτος είπε μου να πάω πρώτα στον geologist. Ναι. Σωστά που πάω. Εδώ πρέπει να πάω. Shit. A ver en BB. Προσεχώ σε μέσους εκεί. Σκατά σε προσεχώ. Κοντεύκει. Bam.
Ωραία μαλάκα, γεμάτο εδώ. Γεμάτη φάση. Αμάν. Αμάν. Άντε ρε που μ' ακούσατε ρε. Σέφτες. Τι άλλα μπροστά μου ρε. Μαλάκα έχει έτσι ώρα. Δεν πιστεύω. Νομίζω τώρα είμαι στο clear. Παίχτες. Ey. Εντάξει, είναι τα thermal pads. Έβαλα τα πάνω μου. Τα βάλα ρε μαλάκα. Μπράβο μου. Touch calculator preventing it from falling off. Πώς τα βάλα ρε. We are in thing will reduce... Α, ναι. Για να βράζει ο Σαμ. Έλα ρε Σαμ τώρα. Έβαλαμε σου thermal pads πάνω. Άντε. Τι άλλο θέλεις ρε Σαμ. Ας είσαι στούλης τώρα έτσι. Ωρε μαλάκα δεν είναι ακόμα που πάω. Τώρα τίποτα. Το λάπταμε. Πόσοι βαθμοί πες να είναι. Ας. Σίγουρα στους πλήν. Εντάξει και πάτε μου ρε παιδιά. Φορούμε γκλάτσουλες σήμερα. Αφορείτε τι φορείτε. Το φορώ μαύρες ριγέ. Φτάσαμε στον πρώτο. Άρα τυχερούλης είσαι ο πρώτος που είναι τη φατσούλα μου. Μαύρες Nike. Καλό. Thank God for that. I was worried you might not get here in time. But then I've done nothing but worry of late. I've been haunted by those visions you doom sufferers see. That end-of-day stuff? I put the nightmares down to fatigue. The possibility of chiral contamination never even occurred to me. It's just lucky we caught it before the suicidal stage. Dying's not an option. My research is nowhere near complete. It's not just my life you're saving here. It's my life's work. Να σε καλά, I started to wonder if I'd ever see these meds. I guess you really are good at what you do. Huh. Thank you. Εθώρηση τα μέσα σε βουνά, χιονισμένα. Μάλιστα. Oh, yeah. Να σε ενώσουμε και σε έναν πάνω. Okay. Climbing Accord level 2, μάλιστα. Σημαντικό. And just like that, I'm part of the UCA. Studying this fossil beach Should be should be good a deal, good easy deal. now. Honestly, though,
Can you believe I found chiral deposits in strata dating back 65.5 million years? Να μπώνει. Evidence of an ancient Death Stranding. Ενδιαφέρον. Chiral matter has existed on Earth since long before the dawn of man. This stratum is proof of that. Look at this, Sam. Do you see that black fissure there? We believe this is the source of the Chiralian readings. In the distant past, earthquakes cause frictional melting along fault lines, producing layers of what is known as pseudotachylite. We call these layers fossil earthquakes. Okay. Extending the principle, our fissure here is what one might term a fossil beach. The presence of chiralium in this of all strata cannot be a mere coincidence. It strongly suggests that beaches must have appeared during the Cretaceous-Paleogene extinction event. And not just then. The chiral network has recovered data suggesting that similar fossil beaches were discovered in strata corresponding to other extinction events too. Μάλιστα. That would seem to indicate the Big Five and all other major extinctions were accompanied by the appearance of beaches. In expanding the chiral network, you've helped us glimpse a pattern in these scattered points of data. You've furthered our individual research projects and ensured that it is only a matter of time before we recover all we have lost and solve every mystery that remains. But this is only the beginning. See this through, Sam, and there's no telling what we might learn. Good work. New order available. Please access delivery terminal for further information. Ριάζ ρε Σαμ. Άντε βάλε ένα από τούτο να έχουμε ρε. Αφού είναι level 2 και είναι γενούρκο. Άστα πάνω ρε, βάρτο ρε πάνω ρε. Μάλιστα. Τώρα προχωρούμε στο δεύτερο μας το σημείο. Μα κάτι φόρα τώρα. Πω. Όταν παίρνω φόρα κάτι φόρα. Έτσι είδαμε κάτι, πρέπει να έρθουμε. Κάτι φόρα και ορευτικά. Πάω που τα μετάχα. Δεύτερο location, τώρα να πάμε στον τύπο που θέλει την μπόμπα. Τώρα αν πάω κάτω που θα με συμφέρει. Το κάτω και αυτό πάμε πάνω. Παναγιά. Μαλάκα ένα snowboard τώρα θα μένα θα σπάσουμε ούλα ρε. Το πράγμα που πίσω bang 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 bang. Πώς γίνεται να με αφήσα πιο πολλά από πάνω. Πώς container damaged. Τι λέει ρε μαλάκα. Έλα το τραγουδάκι.
Μαζεύεται patience του. Τέλεια ρε. Κάτι που μόνοι να φτάσει ρέσα. Τι? Sam, it looks like one of your containers has been compromised. No need to panic. So long as you don't drop it, the contents shouldn't sustain any damage. And if the cargo itself is okay, then your eval won't be affected. Just take a little extra care from here on out, and you'll be fine. Α, μαλάκες, καταστράφηκε κάπως στο container μου. Όχι η actual πομπά, το container που είναι μέσα η πομπά. Παναγιά μου. Γιατί όμως, αφού είναι πέζαχα. Λογικά είναι που το σώνει. Αχ, ξύπνησε αυτή μου. Εντάξει. Cargo weight will take more of a toll. Μάλιστα. Έσβησε η μπαταρία του σκέλετον μου, γι' αυτό που πάει έτσι άρα. Φτάνουν. Espera. Έφεραμε στο την μπόμπα ρε παρέα. Much appreciated, friend. Να σε καλά. Thanks to you, we can finally move ahead with the dig. I swear, this place is bad enough without having to worry about getting asphyxiated. Not that I need to tell you. You did it after all, though I can't for the life of me imagine how. Μυστικά του επαγγέλματος ρε μου. Δεν μπορείς να ξέρεις αυτό. Οκ. Ενώσαμε και τον τύπον πάνω. Έμεινε ένας τώρα. Oxygen mask. Θυμούμαι το oxygen mask. Τι κάνει το oxygen mask? Anyway, as it turns out, Sam Bridges, I have a favor to ask. The local porter was on his way here with something very valuable, but dropped it en route. It's a 200-million-year-old ammonite, which looks almost as if it were still alive. He apparently stumbled across it in a boulder field, which had previously been hidden beneath the glacier. But that color me skeptical, but the specimen merits study. I wasn't about to leave such delicate work to an amateur. So I asked him to carve out the whole surrounding chunk of rock and bring it here to me. Naturally, I wanted to compare it with contemporary specimens in the vicinity, which is why I had him excavate a number of those in addition to the one he told me about. But what does a dumb fuck go and do? He loses the whole shipment.
Έλα κάμε το Didn't εσύ ρε. even have the good sense to mark which container had the ammonite with the umbilical cord. The Θαυμάσια. cargo was supposedly lost in the area to the southwest, where toxic gases have a tendency to build up. Γι' αυτό θέλω Old οξυγόνο. Mr. Reliable claims his cargo scanner is broken, and there's no way he can recover the shipment. But you, to protect you against the fumes, just to be... You can pick it up when you accept... Okay. That fossil could represent an epical discovery. Epical. While there are examples of viviparous fish, an ammonite with an umbilical cord is unheard of. And if it is indeed 200 million years old, it would also correspond with the end Triassic extinction, another one of the big five. Could the umbilical cord be connected to the beach? We must recover that cargo at all costs. Salud. It could provide Γεια σου a vital Ραφαηλού. clue to the mechanisms underpinning the Death Τι κάνεις, Stranding. πώς είσαι? We're so close, so very, very close to grasping the true nature of the phenomenon. Hurry, Πώς Sam. πέρασες στην We cannot εκκρομούλα risk σήμερα? that ammonite being lost. Okay. Good work. New order available. Please. Καλά είμαι εσύ. Καλά ρε. An All oxygen good. mask, huh? All good. Good idea. And if it didn't have a limited battery life, I'd Take tell the you to keep it camera. on the whole. So, okay. Να πιω θκιο. Επειδή μπορώ. Μαλάκα πως το... carry on back. Και τούτο. Θα σου πω, θα βάζω τα ούλα στον back. Προχωρούμε. Ήταν ωραία. Nice. Τυριά, σουβλάκια. Είπε μου η Πέτρα ότι ψήσατε σουβλάκια. Αλλά πώς ήταν. Ήταν ωραία. Πού είναι που το ντρόπαρε τόσο παρέας τώρα. Αν είναι μακριά. PCC έχω όμως δάμε. Να στήσουμε καμιά κατάσταση πάνω να παίξουμε μάπαν καλή. No can do, Sam. Structures can't Δεν be εμείς δεν built κάναμε that close απολύτως τίποτα, together. αλλά ήταν πολύ ωραία. You'll need to settle for a different spot outside the sensor ring. Μπράβο. Μάνα φάτε ωραίο φαΐ. Αλλά όλα μπιλάρες. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε extract. Voice crack. Πάμε να κάνουμε extract τα fossils του τύπου. Construction complete. And away we go. Αχ, τι καλά που περπατούμε μπα σε ευθείες. Α, ώστε δε που κάτω, α. Δεν μπορώ να ακούτε μου να κάνω. Άκου τι θα κάνουμε τώρα ρε Σαμ. Το oxygen mask τούτο θα το βάλεις. Εντάξει, άκου δεις τώρα δεν μου να κάνω. Θα πιάμε τις σκάλες. Εντάξει. Όλες. Και θα τις βάλουμε στην πλάτη μας. Έτσι, μπράβο. Έλα, έλα. Και θα πάμε για extraction mission. Το λοιπόν. Αχα. Η πρώτη σκαλούδα. Α, τους εμπαίχτιζαμε με το πράγμα που κάνουμε τώρα. Αλλά ρε, έχουν τα όλα έτοιμα ρε. Δεν που φέρνω πράγματα μαζί μου. Εγώ να πάω πιο κάτι. Επειδή έτσι. Θα βάλουμε τούτο δάμε, εντάξει τώρα. Να σας εξηγήσω ποια η φάση. Οπ. Και φιάμε.
Κατεβαίνουν κάτω. Εδώ είσαι. Συνάουμε τα αντικείμενα. Εντάξει, ευχαριστώ σαπκώστη. Τίποτε ρε, χαρά μου. Είναι υπέροχα. Keep it up. Τώρα να βγούμε το πράγμα. Μαλάκα, το ότι μπορεί να πιάει το σενί και να το βγει με το βάρος. Τι είναι το τιμής που έχω ρε μαλάκα. Ποιος είναι που είναι. Τέλεια. Mission completed, right? Whoa. Not completed yet. I never got to keep. What? Ποιος βάζουν και τσεπελάρες ρε. Supported bridges, μαλάκες. Ναι, άρεσε μου πάρα πολλά. Και είναι η φάση, είπα σου, είναι ωραίο easter eggs, είναι σημαντικό, με νόημα. Και έχει ένα πιο βαθύ νόημα παρά εκείνον που υπογραμμίζει τέλος πάντων. Τα χάτω πόσο ανοιχτή ήταν η Έλλη να συζητήσει θάνατον και απώλειαν και πόσο κλειστός ήταν ο Τζουέλ να το συζητήσει. Με και πέρασε με την κόρη του, ξέρω εγώ. Και γενικά τον dynamic του, άμα μεγαλώσεις και βάλεις κάποια barriers σε συναισθήματα και σε πράγματα, μετά είναι εύκολο να πέσω. Ενώ η Μιτσά που ακόμα είναι βάλεν και τα barriers, μπορούσε να συζητήσει. Το oxygen mask τώρα μπορώ να το βγάλω που είμαστε μόροι μου όμως. Μάλιστα. Μπαμ, extraction, in and out. Για όλες τις δουλειές καλέστε το Supported Bridges. Ακριβώς. Yep. την ώρα εμίλαν του εαυτού του παραπάνω γιατί μετά που φτάνουν στον Jackson, γιατί λίγο πρέπει να φτάσουν στον Jackson εν αποδέχεται τη φωτογραφία που του διά ο Tommy και είσαι κάπως καλά ρε Joel. Άλλα λαλείς, άλλα κάνεις. Φυσικά. Ενώ η Έλλη δεν τα φίλει πίσω σε εύκολα θυμάται. Ναι, αλλά είναι και θέμα ηλικίας και πώς θωρεί μια teenager τα πράγματα και πώς θα θωρεί ένας πιο μεγάλος. Πρέπει να μου το πεις. Μπορεί να είναι ωραίο να κάνεις με όλα τα references που έχεις για την... Τα όλα τα references που έχει για τη Σάρα και είναι τέλος στο τέλος ανίεται της Έλλη. Ένα λεπτό να σου πεις να σου. Μάλιστα, και εγώ πάμε. Ναι. It's quite remarkable, and that's to your credit. Να σε καλά. Accordingly,
I would ask that you also recover the tar Including the collectors shelter, and deliver deliver them them along along with with the the ammonite. It would be too dangerous for her to attempt to Which is retrieve why we them, must as impose by upon aiding her research, we may yet. We've already made so much Okay. with your continued. Okay. Άρα ακόμα έναν deliver. Τώρα να πάω στην τη βιολόγο, να ελέξει κάποια πράγματα και σαν πάω να πιάω και κάποια πράγματα, να πάω που. Το λοιπόν, και όπως έλεγα είναι, εσύ τα τις φάσεις με τη Σάρα και προς το τέλος, σαν κοντεύκουν το hospital με την Έλλη, έχει μια φάση που διά του τη φωτογραφία είναι η Έλλη και κάπως τα είχα picked it up from Tommy και έλα την και για με ανίεται της λίγο παραπάνω. That would be nice. Αλλά έτσι είναι η ιδέα. Ενώ τι και να κάνεις, δεν έχει λάθος. Τώρα χρειάζομαι κάτι όμως εγώ. Όχι. Όχι, δεν χρειάζομαι. Carry τον back. Τούτον να φύγει, τούτον να φύγει και τούτον να φύγει. Claire obscure la verita tu la Λοιπόν, πού πάω τώρα. Όχι, ναι, και λέω σου, ξέρω ότι, ενώ κατάλαβα ότι σκεφτείες το. Πλά σου ιδέες αν θες να το ενώσεις με τέτοιον τρόπο. Τελικά ποτέ να παίξεις το Last of Us 2. Παναγία μου. Ξύνεις πληγές. Ποτέ. Τι ωραίο ρε μαλάκα. Το συνεργεί. Oh, nice. Θα παίξει το καλοκαίρι. Κύριος είναι ο στόχος από ό,τι κατάλαβα. Πρέπει να αποφασίσει το ανώτερο στέλεχο. Τι να κάνω. Τι να κάνω. Πάζει η γαστήρι. Εντάξει. Μήπως αγαπούν. Αλλά ναι. Τον επηρεάσες και ο Ανδρέας μου άφηκε και τελικά έμεινα έτσι. Τι είναι στον επηρεάσει. Τι, πώς τον επηρεάσει. Με ποιον τρόπο και σκέψη. Εγώ πιστεύω ότι ναι, εγώ θεωρώ ότι θα είναι πιο καλή η δική σου εμπειρία αν το παίξεις πιο μέτρο.
Όχι ρε, εντάξει. Εν του είπα ότι είσαι μικρή. Είπα του ότι που να είσαι πιο μεγάλη είναι πιο impactful το παιχνίδι. Όχι ναι, καταλάβω σε και καταλάβω το position σου. Εσύ θέλεις να παίξεις το παιχνίδι μαλάκα. Τώρα ήταν που λαλούμε εμείς για μεγάλη μητσί. Και κάπως καλά, σοπάτι, θέλω να παίξω. Μαλάκα δείτε που είμαι όμως. Απλά επειδή το δεύτερο είναι απλά ιστορία. Τα είναι απλά να δεις μια ιστορία και τα βαθιά μηνύματα που έχει μέσα μπορούν, αν δεν τα επεξεργαστείς σωστά, που λέω, δεν λέω ότι θα τα επεξεργαστείς σωστά. Όμως υπάρχει πιθανότητα. Μπορεί να προκαλέσουν αρνητικά συναισθήματα που ίσως να μένουν καλό. That's just my opinion. Το πρώτο είναι πιο εύκολο μάσι τώρα. Το πρώτο σκέφτομαι σαν έναν τέλεια ψημένο στέκι. Εντάξει. Που το τρώεις, λαλείς, είναι ωραίο, γεύσεις μέσα, ψήσιμο, τσικιτσικιτσα. Το δεύτερο είναι ένα ομό στέκι. Ομόνομος. Το οποίο αν δεν ξέρεις να το ψήσεις και αν δεν έψησες 19.000 στέκια, να βάλεις και τόσο, να το κάνεις, να ψήσεις, να το βάλεις να μπαχαρικά κουβέντες καταστάσεις, θα είναι, μπορεί να είναι ωραία η γεύση, αλλά θα είναι, θα είναι το ωραίο ψημένο στέκι. Και η αναλογία του να ξέρεις να ψήνεις στέκια ίσως να έρχεται με τα χρόνια, δηλαδή εμπειρία, σκέψεις, realizations. Φαντάζομαι ότι είσαι σκληρόγκαρη. Μπορεί η λύση είναι να παιχτεί με κάποιον για μέσα. Γιατί θεωρώ ότι θέλει συζήτηση το παιχνίδι, καθώς παίζεις. Δεν είναι απλά παίζω το και μετά. Ναι, αλλά το παιχνίδι είναι... Δεν έχει να κάνει με το πόσο σώνεις τη θλίψη ή το κλάμα. Για κάτι πιο βαθύ που σου άλλο. Και είναι λίγο επιφανειακό, είναι λίγο μπροστά μες στα μάτια σου, δηλαδή έγινε το πράγμα, νιώθω λύπη. Κατάλαβες, είναι πολλά σε εισαγωγικά απλά τα συναισθήματα. Που είναι και άλλο μπορείς να τα διαχειριστείς.
Είμαι σίγουρος ότι μπορείς. Εγώ μιλώ για πιο βαθιά πράγματα που θίγει τον game, που είναι tricky. Δεν μπορώ να σου εξηγήσω δυστυχώς, δηλαδή να σου πω spoilers, να σου πω πράγματα. Έλα, είναι καλό. Αυτό το πράγμα που κάνουμε είναι καλό practice για να πείσεις τους άλλους. Έλα, πάμε. Πώς, τώρα πρέπει να πάω και πάνω. Είναι το extraction mission που έκανα, ρε. Εντάξει, τι κάνω ρε μαλάκα. Όσα στα μηνύματα που στηρίζω, αλλά πιστεύω πολλά τα διαχειριστώ. Interesting να βάλεις. Κοίτα, η πραγματικότητα είναι, εγώ δεν μπορώ να σου δω την αληθινή απάντηση, γιατί σε ξέρω τόσο καλά προσωπικά. Καταλάβες. Νιώθω ότι ξέρω σε κάπως, αλλά πραγματικά όπως ξέρεις εσύ την αρφή σου, ας πούμε, ή το αρφός σου. Αλλά σε έναν average άνθρωπο που είναι κάτω το 16, θα το σύστηνα το δεύτερο. Αν τον ξέρω όμως και νιώθω ότι είναι, μπορεί να το σύστηνα, ναι. Απλά είναι και λίγο παράξενο να σου βάλω τούτο, γιατί ίσως και εγώ που να ήμουν, αν ήμουν 16 όταν έφτιανε το δεύτερο, να μεν άκουα κανέναν και το έπαιζε. Να σου θα σου βάλω μαλακίες και περιπεζούμαστε εδώ. Ναι, πιάνω συντάσεις. Α, ναι. Ενδιαφέρον. Ναι, καταλάβω τι άλλες. Αλλάξε ένα λόσου, είναι επειδή τους κόφτει. Πρέπει να χαίρεσαι που τους κόφτει τόσο πολλά, γιατί αν τους κόφτει τι παιχνίδι παίζεις για το καλό το δικό σου, σημαίνει κόφτει τους πολλά παραπάνω για πράγματα σημαντικά. Τι μια αδέρφια. Σκέφτονται το τόσο πολλά που τη νύχτα πριν να κοιμηθούν κάνουν συνεδρίες. Γεια Τζάκ, είμαι από το Ζακ. Χάι από Ζακ. Ξανά θεκφιά το συνδρομή δώρο στο Ζακ Zone. Γεια σου Σέντσε Ράπιτ, γεια σου Κριτ, γεια σου Θοδωρή. Το Θωρής. Να είσαι καλά αδερφέ μου, thank you παιδιά, γεια σας. Τι κάνετε, πως είστε? Φιλιά στο Ζακ Gang. Τι κάνετε? Γεια σας. Πώς είστε, πώς περνάτε? Πώς είναι η μέρα σας?
Καλά, παιδιά μου, όμορφα. Καλά, καλά, καλά. Παίζουμε Death Stranding, κάνουμε deliveries. Αν λεπτόν τώρα να δεν το θώ. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Πέτρια. Legend. Κάνουμε deliveries. Εντάξει. Το Amazon δεν πιάνει μια πάνω μας. Ξέρετε. Είμαστε χρόνια στο παιχνίδι. Εντάξει. Τι ας λέω τώρα. Πάμε. Χοπ. Ζακ, γεια σου. Γεια σας, παιδιά. Τι γίνεται? Thank you, Ζακ μου. Thank you, παιδιά, το support. Όχι, δεν θα δεις τίποτε. Έφερα το για μέντο της. Ακούγεται λίγο surprise της. Δεν ξέρω ότι έκανα 18.000 delivers. Α, σε βάλω πας στο κάρο network και σε. Grenade launcher, alrighty. Μαλάκα πια είναι grenade launcher. Τώρα λογικά πάμε στο τελευταίο μας connection. It goes without saying, but I am convinced that the tar is related to the BTs and the Death Stranding. Σημαντικές πληροφορίες από την τύπησα εδώ. Both it and timefall are the defining features of the post-Stranding ecosystem. Sudden environmental changes such as these invariably lead to the extinction of organisms that fail to adapt. Μάλιστα. Those that do adapt do so by virtue of enhancers, the regions of DNA that grant successful organisms their advantages. These genetic factors are the key to evolution. But there are genes which have the opposite effect, those which disadvantage organisms. Extinction factors, as they have been called. These are the seeds of advancement and obsolescence. Such factors may lie dormant within us all, a choice waiting to be made. For every being, σπάζει το chat ο Chris. Με φωθηκές και καρδίες. Then ancient proof may hide Κρούζουμε! evidence of these genetic decisions that may aid us in navigating our current crossroads. In any event, thanks to you, I can now study the composition. I'll make sure to share any. Μάλιστα. Γεια σου, Heartman. Τι κάνεις, bro? You furthered our research into the Death Stranding in ways you cannot imagine. Thank you again for bringing Mama's body as well as that ammonite. Speaking of which, my analysis of its umbilical cord is proceeding apace. I've been comparing the data against some of our restored archives. Anyway, would you mind returning to my lab? Preparations are finally complete for the Cairo reintegration. If you could collect the necessary materials for the restoration work and bring them here. Τι games παίζεις, να ασχολείσαι, ποια η φάση σου? Good work. New order available. Head back to Heartman's lab. Πράγμα που θα πάω πίσω τώρα, ρε. Είμαστε σοβαροί. Θα έρθω σε λίγο πάλι. Έγινε, Chris μου. Να είσαι καλά, bro. Thanks for coming, mate. You are in my corner. Ψεύτες. Και έχει άλλος safe house δάμε. Μια χαρά είμαι, εσύ πως είσαι? Είμαι καλά, bro. Ενώ γενικά, ξέρω, παίζεις games, ασχολείσαι με video games. Κάτι που κάνεις σαν hobby, worth sharing. Εντάξει, είναι τα κάρκο έχω σημαντικά πράγματα. Μπα. Και είναι τσάμε που είναι η καρδία. Κλαίγω ψκιό. Α, φτιάχνεται ακόμα το πράγμα. Μπορεί να μπορώ να βοηθήσω. Μπορεί. Dismantle, ρε. Shit. Wow.
Wow. Wow. Γεια σου Μυρτούλη μου. Γεια σου Μυρτώ, λαλή Patriots. Γεια σου Πέτρια, λαλή Μυρτώ. Του ένα γαμνώ σήμερα. Να λόγια από το ένα στο άλλο. Κλέβω πιο. Μπορώ να στήσω δάμε που την το... PCC. Τι. What? Άρε. Εδώ είμαστε. Το λέμε ρε παιδιά. Κάπου εδώ θα κλείσω, είπα σήμερα είναι λίγο short το stream. Αύριο θα δώσουμε πόνο, πάμε πίσω στο Heartman και θα κάνουμε connect το τελευταίο σημείο. Εντάξει. Πρόοδος στην ιστορία αρκετή, which I like. Είπα σας, υπολογίζω να τελειώσει πιο σύντομα από ό,τι περίμενα. Τα εγώ νόμιζα να πάει μέσα στον Ιούνι να παίζω ακόμα, ξέρω. Μπορεί πριν τον Ιούνι να φτάσουμε να το τελειώσουμε. It's good. Εσείς τι θα κάνετε σήμερα? Άλλο. Κλεγόψκιου. Ιριρου. Τουρουρου. Πλη. Ταρι. Αριρα. Μα έχει ένα έτσι. Έχει κοινό τον Google. Τώρα θα πρέπει να φύγω γιατί έχω λίγη μπαταρία, sorry. Καλή συνέχεια αν έχεις και να ξέρεις ένα πράγμα. Μα είναι τέλεια φου. Μα είσαι τέλεια φου. No worries Ραφαέλα μου. Καλών υπόλοιπων. Anyway, να κλείσω εγώ τώρα. Να είσαι καλά. Φιλιά. Have a good day. Θα τα πούμε αύριο την ίδια ώρα. Μαλάκα ευκαιρία το Lilo and Stitch. Ναι, καμάσιν live action Lilo and Stitch. Χωρί λόγο, χωρί λόγο. Χωρί λόγο, χωρί λόγο. Ναι, είμαι φου. Τέλος, είμαι φου. Δεν είναι το πρόβλημα σου δηλαδή. Ποιο είναι το πρόβλημά σου? Κλεγόψκιο. Το λοιπόν, voice cracks. Λοιπόν παιδιά, θα πούμε αύριο την ίδια ώρα, η ώρα 6. Συνεχίζουμε Death Stranding. Ξαναλέω, Παρασκευή θα έχει live stream. Επίσης αύριο ετοιμαστείτε γιατί έχει κάτι σοβαρό coming your way, το οποίο θα εκτιμήσετε. Και έρχεται και έναν Doom βιντεάκι την Πέμπτη. Αυτά, φιλάκια, να έχετε μια όμορφη μέρα. Ας έμεινε δηλαδή.
και θα τα πούμε αύριο.